Ωραία, τρεβάω. Καλησπέρα φίλες και φίλοι, ή δεν ξέρω πώς αλλιώς. Αυτή είναι μια προσπάθεια για το πρώτο μας vlog. Είμαι εδώ με τον Άγγελο και την Ασημίνα. Είμαστε στο κηλικείο της βιβλιοθήκης και με την πολύ βαρεμάρα έχουμε να τραβήξουμε ένα βιντεάκι. Κάναμε μια ιστορική αναδρομή στο vlog. Το vlog ανακαλύφθηκε τις αρχές της δεκαετίας του 2010 και συγκεκριμένα το 2015. Αποτελείται από τις λέξεις blog και βίντεο. Είδατε, σας λέμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα που και εγώ στα ραμάθηκα ανέκαθεν. Εδώ βλέπουμε τον κόσμο της βιβλιοθήκης. Όλοι αυτοί σκοτώνουν στο διάβολο. Είμαστε ηλεκτρολόγοι μηχανικοί, όπως και έχετε καταλάβει ήδη, από τις φάτσες αυτές της ταλαιπωρίας. Έπειτα από πολλές επιστημονικές μελέτες από τα πανεπιστήμια του Michigan, του Cambridge και του Johns Hopkins, καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι το μήκος του βραχίων, στην συγκεκριμένη περίπτωση γύρω στα 25 εκατοστά, Ναι. ισούται μέγεθος του πατού σας. Χωρίς το παπούτσι, οπότε παίρνουμε λίγα λεπτά. Για να δούμε. Οπότε όντως με το 100 και εδώ τελειώσει. Λοιπόν, φύγαμε από βιβλιοθήκη, πάει αυτό, γιατί αρκετά δεν διαβάσαμε. Σήμερα, 12/9 του 2016, θα ξυρίσω τα μαλλιά μου. Ψάχναμε καιρό να βρει κάποια λύση στο πρόβλημα. Θα ξυρίσω τα μαλλιά μου, ναι. Θα βαστάρω ένα νέο look, αλλά Vin Diesel. Δώσε πάλι ένα πατρίγιο μάλλον. Πήγαμε από την καφετέρια και πάμε να γράψουμε, να δώσουμε το μαθηματάκι. Θα τα πούμε με ένα επόμενο vlog, πιστεύω. Χαιρετίσματα. Ciao.